Ωραία. Μπορεί απλά κάποιος ή κάποια να επιβεβαιώσει ότι βλέπει αυτά που γράφω στη γραφίδα. Φαίνονται. Ωραία. Λοιπόν, θα πάω λίγο τον υπολογιστή πιο πέρα. Έχω χώρο. Ωραία. Σήμερα θα μιλήσουμε για το άθροισμα τυχαίων μεταβλητών. Έχουμε δει ως τώρα πώς μπορούμε να πάρουμε μία τυχαία μεταβλητή που την έχουμε παράκτηση με ομοιόμορφο τρόπο από το 0 ως 1 και να τη μετασχηματίζουμε σε οποιαδήποτε επιθυμητή κατανομή PDF. Είτε χρησιμοποιώντας τη μέθοδο αντίστροφου μετασχηματισμού όταν μπορούμε να κάνουμε το ολοκλήρωμα της Cumulative Distribution Function και την αντιστροφή. Αυτό είναι ο πιο αποδοτικός τρόπος όταν μπορούμε αναλυτικά να κάνουμε αυτούς τους χειρισμούς, είτε με τη μέθοδο Accept Reject που είναι ο πιο γενικός τρόπος και είναι πάντα εφαρμόσιμος εφόσον κανείς μπορεί να υπολογίσει τη συνάρτηση για δεδοσμένη τιμή του χ. Σήμερα θα δούμε τι γίνεται όταν αθροίζουμε τυχαίες μεταβλητές μεταξύ τους. Δηλαδή έχει ποιοτική διαφορά σε σχέση με πριν. Δεν κάνουμε κάποιο μετασχηματισμό σε μία τυχαία μεταβλητή. Απλά παίρνουμε διαφορετικές τυχαίες μεταβλητές που έχουν το ίδιο πεδίο ορισμού και αθροίζονται. Για απλότητα θα γράψω ότι η καινούρια μου τυχαία μεταβλητή, η πρώτη που θα δούμε, είναι το χ1 και το χ2. Ή μάλλον δεν θα βάλω αυτό το καπελάκι από πάνω. Θα βάλω ότι η καινούρια μου τυχαία μεταβλητή είναι το άθροισμα δύο τυχαίων μεταβλητών, όπου μπορεί κανείς να σκεφτεί το χι σαν την ομοιόμορφη κατανομή από το 0 ως 1, δηλαδή έχουμε τη γεννήτρια που έχουμε φτιάξει ως τώρα, τη γνωστή από το 0 ως το 1, που έχει αυτή την πυκνότητα πιθανότητας. Εδώ είναι το χι και εδώ είναι το f του χι αν θέλετε. Και θέλουμε αυτό, έχοντας ως έναρξη αυτό, να δούμε ποια θα είναι η κατανομή και να τα πω όλα από κάτω. Για το άθροισμα των δύο τυχαίων μεταβλητών, του χ1 και του χ2, ποια θα είναι η αντίστοιχη f του χ με η αντίστοιχη PDF που θα περιγράφει το άθροισμα των δύο τυχαίων μεταβλητών. Έχει κανείς κάποια διαίσθηση? Αν έχω δύο τυχαίους αριθμούς από το 0 ως 1 και τους αφρίσω, τι είδους κατανομή περιμένω, δηλαδή πού περιμένω το μέγιστό της και τις οριακές τιμές της. Να πω. Να πω. Ε, όχι ο Αλέξανδρος, ο δεύτερος μπορεί να πει. Α, ναι. Θα είναι Ονομάσου. Δημήτρης, με ξέρετε από το Δημήτρη. θέατρο. Α, Ε, και εσύ είσαι γνωστός. ναι. Α, Ε, θα είναι, φαντάζομαι, σαν τρίγωνο περίπου με η κορυφή να είναι στο ένα και τα άκρα κάπου στο 0 και στο 2. Ή αν όχι τρίγωνο, κάτι παρόμοιο. σωστά. Λοιπόν, ο Δημήτρης λέει ότι οι ακραίες τιμές είναι όταν και οι δύο τυχαίες μεταβλητές έχουν φέρει μονάδα. Όταν και αυτό μου ήρθε ένα και αυτό μου ήρθε ένα. Άρα το μέγιστο είναι το 2. Το χ δεν μπορεί να είναι μεγαλύτερο του 2 κατασκευής. Επίσης τελείως απίθανο είναι να έρθουν και οι δύο 0. Άρα περιμένουμε κάτι που θα είναι κάπως έτσι. Θα έχει μια τριγωνική μορφή. Οι οριακές τιμές θα είναι το 0 και το 2 και το μέγιστο θα είναι κάπου στο 1. Μπορούμε να αποδείξουμε αναλυτικά ότι η μορφή αυτή θα είναι ακριβώς τριγωνική και όχι στο περίπου τριγωνική. Ε, και τώρα εδώ θα το ζωγραφίσω ωραία. Θα είναι κάτι τέτοιο.
Αυτήν την αναλυτική απόδειξη θα τη βρείτε στις σημειώσεις, αλλά δεν είναι σκοπός του δικού μου μαθήματος να σας τη δείξω πώς μπορεί κανείς να αποδείξει ότι αυτό βγαίνει ένα ακριβές τρίγωνο και όχι στο περίπου. Θα κάνουμε όμως την αριθμητική εξομοίωση και θα δείτε την, την απόδειξη, την αριθμητική αν θέλετε, ότι πράγματι αυτό ισχύει. Τώρα αυτό που πρέπει να προσέξω, και εδώ ίσως να μην πρόσεξα πάρα πολύ, θα πρέπει το εμβαδόν του τριγώνου αυτού να είναι μονάδα. Και ίσως έτσι όπως το έχω ζωγραφίσει δεν είναι σωστό. Γράφω τι ήθελα να ζωγραφίσω, ανεξαρτήτως τι τελικά ζωγράφισα. Θα πρέπει αυτό. Θα πρέπει το εμβαδόν αυτού του τριγώνου να είναι το ίδιο μεγάλο με αυτό. Ωραία. Αυτό θα το δούμε σε λίγο. Θα το δούμε σε λίγο εννοώ στον υπολογιστή. Τώρα, εάν συνεχίσω αυτή τη διαδικασία και αρχίζω και προσθέτω και άλλους τυχαίους αριθμούς, δεν έχω μόνο δύο, αλλά έχω νη. Αυτό με οδηγεί στο θεώρημα του κεντρικού ορίου, το οποίο σίγουρα το έχετε ξανακούσει. Λοιπόν, καλύτερα να βάλω τον γκρι εδώ, όπου θα το περιγράψω συνοπτικά. Αν το χ είναι το άθροισμα νη τυχαίων μεταβλητών που έχουν βέβαια πάντα το ίδιο πεδίο ορισμού και δεν μας ενδιαφέρει να έχουν καν την ίδια PDF. Μπορεί ο ένας τυχαίος αριθμός, η μία μεταβλητή να είναι ομοιόμορφη, η άλλη να είναι γραμμική ή τετραγωνική ή ημιτονοειδής. Δεν έχει σημασία, αρκεί να έχουν το ίδιο εύρος τιμών, να είναι όλες το ίδιο πεδίο. Αυτό μας λέει ότι όταν το θεώρημα του κεντρικού πεδίου, του κεντρικού ορίου, μας λέει ότι ανεξαρτήτως ποια είναι η κατανομή των HI, δηλαδή αυτά μπορεί να έχουν διαφορετικές PDF, αλλά πρέπει να είναι στο ίδιο πεδίο, δηλαδή αν είναι στο 0 ως 1, να είναι όλοι στο 0 ως 1, αν είναι στο 0 ως 3, να είναι όλοι στο 0 ως 3. Τότε στο όριο που το νη τίνει στο άπειρο, ανεξαρτήτως το PDF, εδώ έρχεται η δύναμη του θεωρήματος, ανεξαρτήτως της εσωτερικής πυκνότητας πιθανότητας που η κάθε μία τυχαία μεταβλητή ακολουθεί, το άθροισμα αυτών ακολουθεί την κανονική κατανομή, δηλαδή την 1 προς ρίζα 2 π σίγμα επί ε εις τη μείον χ μείον μη στο τετράγωνο δια 2 σίγμα τετράγωνο. Ακολουθεί δηλαδή την κανονική κατανομή εν μη σίγμα τετράγωνο με το μέσο όρο, το άθροισμα των μέσων όρων της κάθε τυχαίας μεταβλητής. Μπορείτε να φανταστείτε εδώ, αυτό είναι από τη γραμμικότητα του παραπάνω αθροίσματος. Και με σίγμα τετράγωνο το άθροισμα αντιστοίχως των τετραγωνικών διασπορών της κάθε κατανομής, της κάθε τυχαίας μεταβλητής. Εδώ τώρα μου επιτρέπει να πάω και ένα βήμα παραπέρα και να ορίσω το μέσο όρο των μετρήσεων. Εδώ είχα απλά το άθροισμα. Μπορώ να πάρω το ίδιο πράγμα και να διαιρέσω με τον νη. Οπότε αυτό είναι μια τυχαία μεταβλητή του μέσου όρου πλήθος μετρήσεων, αν θέλετε, ή πλήθος τυχαίων μεταβλητών. Στο οποίο στο όριο που το νη είναι στο άπειρο,
αυτό συμπεριφέρεται ως την κανονική κατανομή με μήν, με μέσο όρο, το μέσο όρο το μέσο όρο της κάθε το μέσο όρο των τυχαίων μεταβλητών και, και σίγμα τετράγωνο και διασπορά βασικά. Το σίγμα, το σίγμα τετράγωνο διανύει. Λοιπόν, θα το φτιάξω έτσι από εδώ πέρα. Όπου αυτό το σίγμα τετράγωνο είναι αυτό. Και αυτό είναι αυτό. Το μη εδώ είναι το ίδιο. Δηλαδή έχουμε μια, ε, ένα κεντράρισμα της γαουσιανής κατανομής και το εύρος της μικραίνει όσο ο μεγαλύτερο πλήθος τυχαίων μεταβλητών αθροίζουμε και παίρνουμε το μέσο όρο. Εδώ η πιο άμεση φυσική ερμηνεία που έχουμε είναι στις μετρήσεις του εργαστηρίου, όπου τα HI είναι ανεξάρτητες επαναλήψεις του ίδιου πειράματος, χαρακτηρίζονται από τις ίδιες PDF, οπότε αυτός εδώ είναι απλά ο αριθμητικός μέσος όρος των μετρήσεων και αυτό μας δίνει ένα είδους επιχειρήματος ότι η μέση τιμή των μετρήσεων ακολουθεί κάτι που μοιάζει με γκαουσιανή κατανομή, κοινώς ότι αν εδώ είναι το μη και εδώ είναι το μη και σίγμα και εδώ είναι το μη μείον σίγμα και αυτή εδώ είναι η τυχαία μεταβλητή του μέσου όρου, δηλαδή έκανα 100 φορές το πείραμα και υπολόγισα το μέσο όρο σε αυτές τις 100 μετρήσεις. Τι περιμένω να βρω? Περιμένω να βρω κάτι που θα βρίσκεται εδώ μέσα, στο 68% των περιπτώσεων. Αυτό είναι το διάσημο θεώρημα κεντρικού ορίου. Εμείς την απόδειξή του μπορείτε να το βρείτε στις σημειώσεις από το μάθημα της θεωρίας των πιθανότητων. Εμείς θα κάνουμε αριθμητική απόδειξη και αυτού του και αυτού του βήματος και τελικά αυτής της κατανομής, την οποία θα τη δούμε να εμφανίζεται μπροστά στα μάτια μας χωρίς να βάλουμε πουθενά πεφρασμένα αυτήν εδώ τη συνάρτηση, θα βγει από μόνη της με φυσικό τρόπο. Πριν πάμε στο υπολογιστικό κομμάτι, υπάρχει κάποια ερώτηση? Να ρωτήσω κάτι. Βεβαίως. Το πεδίο, οι τιμές που θα παίρνει το χ τώρα, από πού θα είναι από 0 μέχρι άπειρο? Ε, πολύ καλή ερώτηση. Το σημαντικό, όπως είπα ήδη από το πρώτο βήμα, που είναι το να αφήσουμε δύο τυχαίες μεταβλητές, είναι να έχουν το ίδιο πεδίο ορισμού. Οπότε το πεδίο ορισμού του μέσου όρου θα είναι το ίδιο κοινό πεδίο ορισμού που η κάθε μία τυχαία μεταβλητή έχει. Η πιο απλή περίπτωση είναι το πλήθος των επαναλαμβανόμενων ανεξάρτητων μετρήσεων, δηλαδή όλες θα έχουν το ίδιο εύρος τιμών. Οι PDFs. Άρα οι τιμές, δηλαδή αν όλες είναι από 0 μέχρι 1, τότε η χ θα παίρνει τιμές από 0 μέχρι άπειρο. Αν οι τιμές είναι από 0 ως 1, ο μέσος όρος αυτών θα είναι πάλι στο 0 ως 1. Ναι, αλλά πριν στο παράδειγμα που κάνατε με τις δύο μεταβλητές, από εκεί που είχαμε από 0 έως 1 ως οι δύο μεταβλητές, μετά είπαμε ότι θα παίρνουν τιμές από 0 μέχρι 2. Πολύ σωστά. Σωστά. Εδώ δεν Οπότε, διαιρέσα με το 1 δια 2. Εάν διαιρέσω με το 1 δια 2, θα κανονικοποιήσω αυτό το διάστημα πίσω στο 0 ως 1. Οπότε η διαφορά και το συχνό σημείο σύγχυσης, όποτε το αναφέρω αυτό κάθε χρόνο, είναι ότι εδώ είναι το άθροισμα
Εδώ παραμένει άθροισμα, αλλά εδώ είναι το άθροισμα των μη μεταβλητών διανύει. Οπότε αυτό επανέρχεται στο 0 ως 1, αν θέλετε. Άρα θα ακολουθεί, η μέση τιμή θα ακολουθεί κανονική τα κατανομή σε αυτό το διάστημα, οπότε για να την κανονικοποιήσουμε πρέπει να βάλουμε ένα κατάλληλο συντελεστή μπροστά για να κάνει μονάδα το ολοκλήρωμα, έτσι. Ε, Εάν ας μιλήσουμε λίγο για το παράδειγμα αυτό. Αν αυτές είναι από το 0 ως 1, Ναι, τότε και η γκαουσιανή αυτή θα είναι κεντραρισμένη γύρω από το 0,5. Να το πούμε και έτσι. οκ. Οκ. Θα, Ναι, οκ, θα έχει κατάλαβα, πάλι τις κατάλαβα. ακραίες τιμές του 0 ως 1. Αλλά γιατί να μην πάμε να το κάνουμε στην πράξη να δούμε τι θα βγει. Δηλαδή μπορούμε να Ναι, πάμε να ναι, το οκ. διερευνήσουμε κατά πόσο αυτό που λέω είναι και σωστό. Μπορεί να μην είναι. Πάμε να αμφισβητήσουμε λίγο αυτό που είπα. Λοιπόν, ε, υπάρχει κάποια ερώτηση άλλη σχετικά με πριν περάσουμε στο υπολογιστικό κομμάτι. Μία παρέμβαση, κύριε καθηγητά. Ναι. Ότι εδώ, εφόσον θα είναι κεντραρισμένη γύρω από το μισό η γκαουσιανή κατανομή, αριστερά από το 0 και δεξιά από το 1, πρακτικά θα είναι τόσο μηδενική η τιμή της, που λογικά μπορούμε να την προεκτείνουμε και ως προς το άπειρο, χωρίς βλάβη της γενικότητας. Και να μοιάζει δηλαδή με γκαουσιανή, όταν είναι πολύ μεγάλος αριθμός, έτσι δεν είναι? Πολύ σωστά. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι το width ή το εύρος της γκαουσιανής διαιρείται με τον η το ίδιο. Είναι σίγμα τετράγωνο διανύ. Οπότε η γκαουσιανή αρχίζει και γίνεται μια δέλτα συνάρτηση, Ναι, δηλαδή αρχίζει και λεπταίνει. ακριβώς. Οπότε μπορούμε να κάνουμε τέτοιες εξομοιώσεις για, ξέρω εγώ, για 2, 3, 4, 5, 20, 50, 100 και να το δούμε αυτό στην πράξη. Ωραία. Βάζω μια άνω τελεία για να πάμε να δούμε το πιο ευχάριστο κομμάτι του μαθήματος που είναι το πώς αυτό το αποδεικνύουμε αριθμητικά. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση σταματώ το share από το tablet και πρέπει να μεταπηδήσω στο browser, ο οποίος είναι εδώ. Λοιπόν, στέλνω ξανά για όσους δεν το έχετε πρόχειρο την ιστοσελίδα αυτή στο chat. Εάν δεν έχετε κάποια εγκατάσταση που να σας επιτρέπει να τρέξετε τα γραφικά στην Python έτσι όπως σας τα δείχνω εγώ, προτείνω να χρησιμοποιήσετε είτε το Binder είτε το Google Colab, ένα από τα δύο. Αυτά τα ανοίγετε έτσι πατώντας το πρώτο link, ανοίγει ένα κουμπί και μετά περιμένετε λίγη ώρα για να φορτώσει. Ή αντιστοίχως μπορείτε να κάνετε και το ίδιο με το Google Colab, αρκεί να έχετε κάποιο λογαριασμό Android και μετά κάνετε ένα new notebook. Σε λίγο ανοίγει, ναι, ωραία. Εδώ βλέπετε το Start Coding or Generate with AI. Το Binder αργεί λίγο πιο πολύ, αλλά μας παρέχει ένα περιβάλλον που έχει ένα Jupyter Notebook γυμνό από όλα τα functionalities, από όλες τις τέλος πάντων παροχές υπηρεσιών που μας δίνει η Google, που μερικές φορές δεν είναι, δυσκολεύουν τη ζωή αντί να τη διευκολύνουν. Λοιπόν, αυτό ξεκινάει τώρα εδώ πέρα. Εδώ αντιστοίχως θα κάνετε ένα new Python 3 kernel και ας πούμε ότι αυτό είναι το Lecture 7, ξέρω εγώ, δίνω τώρα εδώ ένα όνομα. Λοιπόν, εγώ δεν θα χρησιμοποιήσω κάποιο από τα δύο που σας δείχνω, θα χρησιμοποιήσω κάτι το οποίο θα υπάρχει και αν ξεσυνδεθώ από το ίντερνετ ή τέλος πάντων όταν θα κάνουμε το διάλειμμα, όπου θα μείνει idle πολλή ώρα ο υπολογιστής και άρα θα χάσει τη σύνδεση με το cloud. Οπότε θα χρησιμοποιήσω τη δική μου εγκατάσταση, την προσωπική που έχω στον υπολογιστή. Για τη δουλειά που έχουμε να κάνουμε σήμερα θα φορτώσουμε τις δύο βιβλιοθήκες που φορτώνουμε πάντα, την NumPy που μας δίνει τα arrays και τους τυχαίους αριθμούς και την Matplotlib, Pplot ακούει το όνομά της, AskPLT, που θα μας επιτρέψει να κάνουμε γραφικά. Αυτές είναι οι δύο βιβλιοθήκες που χρειαζόμαστε. Να βρω που είναι το chat. Ωραία, το βρήκα. Τις κάνω copy-paste στο chat. Οπότε τις φορτώνουμε για να τις έχουμε.
Τώρα ξέρετε τι θα κάνω. Θα ονομάσω U, ένα alias θα φτιάξω, ένα nickname δηλαδή, προς τη γεννήτρια τυχαίων αριθμών ε, που μου δίνει η NumPy, την οποία την ονομάζω U για να μοιάζει και με αυτά που γράφουμε στις σημειώσεις. Μπορώ να βλέπω αυτούς τους τυχαίους αριθμούς, καλώντας τη U από κάτω, με μια παρένθεση που σημαίνει κάλεσε αυτή τη συνάρτηση και δώσε μου το αποτέλεσμά της. Αυτή είναι μια συνάρτηση η οποία δεν έχει κανένα όρισμα. Φανταστείτε το σαν μια συνάρτηση που δεν έχει κάποιο argument. Δεν είναι συνάρτηση του χ, ή μάλλον μπορείτε να είναι μια τετριμένη συνάρτηση του χ, όπου αγνοεί ποια είναι η τιμή του χ που δίνει ο user και απλά επιστρέφει μια τυχαία τιμή στο 0 ως 1. Βασικά δεν ξέρω τι θα γίνει αν εδώ βάλω μια τιμή. Μάλλον θα γκρινιάξει. Όχι, δεν γκρινιάζει, μου δίνει δύο τυχαίους αριθμούς αντί για ένα. Ναι. Ωραία, εντάξει, εγώ αυτό δεν θα το χρησιμοποιήσω. Αυτό που θα κάνω είναι το εξή τώρα. Θα προσπαθήσω να γράψω το πιο απλό βρόχο, έτσι ώστε να είναι κατανοητό το τι κάνουμε και για αυτούς που αργότερα θα πάνε να μεταφράσουν αυτόν τον κώδικα σε C ή σε κάποια άλλη γλώσσα. Δεν θα κάνω χρήση των NumPy arrays και τις δυνατότητες που μας δίνει αυτή η βιβλιοθήκη. Θα πάω απλά με το πώς θα το έφτιαχνα με ένα for loop. Εδώ τώρα θα χρειαστούμε το εξής. Ε, θα χρειαστούμε ένα for loop, όπου εδώ το range είναι το πόσες φορές θα κάνουμε το πείραμα. Πόσες φορές θα υπολογίσουμε την τυχαία μεταβλητή χ. Ας πούμε ότι θα το κάνουμε 10 φορές, λέει. Οπότε θα έχουμε ότι το χ θα είναι απλά η u και u. Και μπορώ να βάλω εδώ και ένα print χ για να τα δω. Ωραία. Τώρα πρέπει να βλέπετε στην οθόνη σας κάτι παρόμοιο, αν και οι αριθμοί που θα βλέπετε εκτυπωμένοι μπορεί να είναι διαφορετικοί. Ε, σε αυτή τη τυχαία μεταβλητή χ έχω 10 επαναλήψεις, 10 τυχαία νούμερα, τα οποία κυμαίνονται, όπως είπαμε πριν και στο μάθημα, λογικά έχουν μέγιστη τιμή το 2 και ελάχιστη τιμή το 0. Να κάνω μια ερώτηση. Ναι, βεβαίως. Σε Όνομα, αυτή την περίπτωση. Τι είπατε? το όνομά σου πες. Δημήτρης. Δημήτρης. Δημήτρη. Κι άλλος Δημήτρης. Ναι. Ναι. Σε αυτή την περίπτωση το U συν U θα είναι διαφορετικό από το 2U. Ναι, ναι, ναι. Γιατί όταν πηγαίνει και υπολογίζει το U και U, καλεί δύο φορές τη συνάρτηση. Και κάθε φορά που την καλούμε τη συνάρτηση μας επιστρέφει ένα καινούριο νούμερο. Ενώ το Α, 2U οκ. είναι δύο φορές το ίδιο νούμερο. Είναι πολύ Οκ, σημαντική οκ. ερώτηση. Ναι, Ναι, οκ. Ναι, ευχαριστώ. αυτό, επειδή και ακριβώς είναι σημαντικό, θα το αναφέρω. Αυτό δεν είναι ίδιο με το 2U. Αυτό θα είναι ένα στοιχείος αριθμός, ο οποίος δεν αποτελεί την σύνθεση, αν θέλετε, το convolution του. Εδώ ξέρετε τι κάνουμε. Εδώ κάνουμε αυτό που έχετε ακούσει σαν convolution, είναι στα αγγλικά των δύο τυχαίων μεταβλητών. Ε, Συνέλιξη λέγεται στα ελληνικά, δεν είμαι σίγουρος. Απλά εμείς το κάνουμε αριθμητικά. Τώρα εδώ ξέρετε τι πρόκειται να κάνω. Το, Το να τα τυπώνω εδώ δεν μ' αρέσει. Το γνωρίζετε ότι δεν μ' αρέσει να βλέπω αριθμούς με πολλά σημαντικά ψηφία. Οπότε θα φτιάξω μια λίστα που θα σωρεύσω εκεί μέσα, θα συλλέξω όλα τα δυνατά χ. Όλα τα χ που τυπώνει εδώ ο κώδικας. Οπότε αντί να κάνω το print, θα του πω προσάυξησε τη λίστα. Αυτό το plus ίσον σημαίνει ότι η καινούρια λίστα είναι η παλιά λίστα συν τον αριθμό χ. Και τώρα μπορώ, αν θέλετε να το δείξω μια φορά, μπορώ να το πω τύπωσε μια φορά τα χ και αντί να
Γιατί να τα βλέπω ένα προς ένα, έχω μια λίστα και αντιγράφω τώρα στο Zoom. Όλα τα χ αποθηκευμένα στη λίστα χ S, όπου το S είναι για το πληθυντικό, για την πληθυντική φωνή στα αγγλικά, ότι είναι τα πολλά χ. Και μιας και τώρα τα έχουμε σε λίστα και δεν μας γεμίζει η οθόνη, ε, μπορούμε εύκολα να αυξήσουμε το 10, αλλά πριν το κάνω, αφήστε με να κάνω και ένα ιστόγραμμα αυτής της κατανομής, όπου εδώ όσοι έχετε ξαναπαρακολουθήσει τη διάλεξή μου, ξέρετε ότι μου αρέσει πάντα να έχω edge color στα bins black, προκειμένου να βλέπω και ποια είναι τα bins. Ορίστε. Αυτή είναι τώρα η τυχαίοι 10 αριθμοί του χ, και το κάνω copy paste από τον κώδικα, και πράγματι βλέπουμε ότι για αυτούς τους 10 έχουμε ένα εύρος που φαίνεται να είναι από το 0 ως 2, αλλά δεν είμαστε και τελείως σίγουροι γιατί έχουμε μόλις το πλήθος 10. Άρα για να σιγουρέψουμε την, ε, να σιγουρέψουμε αυτά που είπαμε, αυτό που χρειάζεται να κάνω είναι να αυξήσω εδώ τον αριθμό τη 10, τη 10.000. Λοιπόν, ένα λεπτάκι. Ε, Εδώ νομίζω τώρα ότι μπορώ να φτιάξω το figure size να είναι λίγο μικρότερο. Απλά δεν θυμάμαι ποια είναι η εντολή. Είναι plot thick νομίζω. Εδώ, να το ψάξω από κάτω. Να κάνω μια ερώτηση. Ναι, βεβαίως. Για ποιο λόγο γράφουμε χίες, βασικά όχι, στην έκφραση χίες ίσον με χίες συν χ σε αγγείλες. Οι αγγείλες τι αντιπροσωπεύουν? Ότι είναι μια λίστα. Φανταστείτε, ε, Α, οκ. είναι μια Python λίστα. Είναι πολύ καλή ερώτηση. Α, Αφήστε οπότε δεν να θεωρούμε εξηγήσω. κάποιο συγκεκριμένο χίες αρχικά, θεωρούμε μια άδεια λίστα, ας πούμε. Κοιτάξτε να δείτε πόσο απλά είναι τα πράγματα σε αυτή τη σύνταξη. Ας πούμε ότι έχουμε αυτή τη λίστα με αυτούς τους τυχαίους αριθμούς. 5, 3, 2 και 1. Είναι 4 φορές το ζάρι έχω ρίξει και τα έχω φορτώσει εκεί πέρα, σε αυτή τη λίστα. Εάν η επόμενη μέτρηση το ζάρι φέρει 4, εδώ η Python καταλαβαίνει ότι κάνω προσάυξηση της λίστας. Βλέπετε. Και αν πω ότι οι επόμενες δύο ζαριές ήταν το 2 φορές το 5, βλέπετε τη συνολική λίστα. Απλά προσαυξάνει προς το τέλος, συσσωρεύει τους καινούργιους αριθμούς. Και είναι μια σύνταξη αυτή, ότι βάζουμε το χs ίσον με την προηγούμενη λίστα και το χ. Διαφορετικά θα μπορούσαμε να είχαμε χρησιμοποιήσει αυτό τον operator plus ίσον το χ. Τώρα αυτό που πήγαινα να κάνω είναι να μικρύνω λίγο το figure size, που δεν θυμάμαι πώς να το κάνω, για να δούμε. Υπάρχει πάντα το ενωτηματικό εδώ πέρα που μας δίνει ε, το πιο γρήγορο είναι να το ψάξω λίγο στην Google. Not figure size. Matplotlib. Και να αντιγράψω τη σύνταξη. Είναι κάτι επειδή υπάρχουν παραπάνω από ένα τρόπο να το αλλάζεις, δεν έχω μάθει. Δεν έχω μάθει απ' έξω κάποιον. Για να δούμε. Κάτι τέτοιο πρέπει να είναι. Not figure, fix size. Μπράβο, το βρήκαμε. Εδώ τώρα θα του πω. Εμένα μου αρέσουν πάντα οι τετράγωνες. Να είναι τετράγωνα τα γραφικά, οπότε θα το κάνω 4-4. Ωραία, τώρα φαίνεται πιο εύκολα στην οθόνη. Ίσως να το κάνω 3-3. Να κλείσω και αυτό. Να,
Και εδώ τώρα μπορώ να αυξήσω το πλήθος στο beans, να του πω βάλε 100, για να έχω καλύτερη διάτμιση των αποτελεσμάτων. Ας αντιγράψω και αυτό στο chat. Και να αυξήσω τη στατιστική και να δω ότι πράγματι βγαίνει ένα φανταστικό τρίγωνο. Εάν σας ενοχλούν και εσάς όλοι αυτοί οι αριθμοί και εμένα με ενοχλούν, θα τους σβήσω τώρα αμέσως. Αυτό που μας δείχνει είναι τα όρια τις συχνότητες, πόσες φορές ήρθε πόσες φορές είχαμε αριθμούς μέσα σε αυτό το πρώτο bin. Για παράδειγμα, το 3 είναι το πρώτο bin του ιστογράμματός μας, το οποίο κυμαίνεται από το 0,06 μέχρι το 0,02. Εάν θέλαμε να του πούμε και ποιο είναι το εύρος τιμών, θα έπρεπε να χρησιμοποιήσουμε αντί για bin season 100 κάποιο range εκεί πέρα, ότι η διακύμανση είναι από το 0 μέχρι το 1 και κάνει τέτοιο bin width σε τέτοιο step. Ωραία. Οπότε τώρα για να το σιγουρέψω ακόμα μία φορά μπορώ να βάλω 100.000 τέτοιους αριθμούς, να βάλω εδώ την έξοδο να την ρίχνουμε σε ένα καλάθι αχρήστων. Αυτό εδώ σημαίνει μη μου τυπώσεις πίσω τα νούμερα αυτά που βλέπετε. Και για να δούμε, κουράζεται τώρα λίγο που το τρέχουμε 100.000. Αλλά είμαι σχετικά σίγουρος ότι θα δούμε κάτι ωραίο και ορίστε το αποτέλεσμα. Βλέπετε ένα τέλειο τρίγωνο ή σχεδόν τέλειο Ε, μαζί με κάποιες αυξομοιώσεις στατιστικής φύσεως. ε, Ναι, Μπορώ να ρωτήσω κάτι. βεβαίως. Πριν φύγουμε, επαναλαμβάνετε λίγο τι είναι το PLT figure. Το PLT figure είναι κάτι που το ψάξα, δεν το θυμάμαι να παίξω. Είναι για να μικρύνει το figure size και να χωράει εδώ και να μπορώ να το δω χωρίς να πηγαίνω πάνω κάτω. Δεν Κατάλαβα. είναι Αν το βγάλω, θα έχω απλά μια πιο μεγάλη εικόνα που θα πρέπει να πηγαίνω πάνω κάτω για να τη δω λίγο. Κατάλαβα. Ε, Ευχαριστώ. Αυτές είναι εντολές που δεν θυμάμαι απ' έξω, όπως είδατε. Απλά έψαξα στο Google Real Time σε αληθινό χρόνο και το είδα. Απλά παρέσει πιο πολύ να βλέπω ολόκληρη την εικόνα χωρίς να υπάρχει το scroll down. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι να δει κανείς το ίδιο πράγμα. Εδώ όμως βλέπετε ότι πράγματι και τα όρια είναι από το 0 ως 2. Ωραία. Τώρα έτσι όπως το έχουμε συντάξει το πρόγραμμα, μπορούμε να πούμε να το αντιγράψουμε έτσι όπως είναι και να πάμε από κάτω να ενεργοποιήσουμε αυτό, να σβήσουμε το print χ για οικονομία, να βγάλουμε και ένα μηδενικό από εδώ για να μην αργεί τόσο πολύ, να κάνουμε τα bins λίγο λιγότερο για να έχουμε καλή στατιστική και να βάλουμε εδώ ένα τρίτο view. Δηλαδή να φύγουμε από το αφρίζω δύο τυχαίες μεταβλητές και να πάω στο αφρίζω τρεις τυχαίες μεταβλητές. Για να δούμε τι θα βγάλουμε. Εδώ τώρα βλέπετε παίρνουμε μία κατανομή που δεν είναι ακόμα γκαουσιανή, αλλά δεν είναι και ένα τέλειο τρίγωνο. Έχει αρχίσει και εμφανίζει κάποια καμπύλωση. Η διακύμανσή της είναι από το 0 ως το 3. Να τη γράψω και στο chat. Η διακύμανσή της είναι από το 0 ως το 3. Όπως περιμένουμε. Και το κέντρο της είναι στο 3 στο 1,5. Στο 3 δια 2. Και με ακόλουθο τρόπο μπορώ να συνεχίσω. Ας το πάω κατευθείαν αρκετά U. Ξέρω εγώ, αυτό θα είναι το 5, 6, πόσο είναι αυτό τώρα, 7, 8,
9, 10. Αυτό μου δίνει 10 τυχαίους αριθμούς αθροισμένους και ο ισχυρισμός μου είναι ότι αυτό είναι πολύ πιο γκαουσιανή κατανομή. Πλησιάζει πιο πολύ την γκαουσιανή κατανομή σε σχέση με ό,τι είχαμε πριν στις, στα 3 βήματα. Και επίσης οπτικά, με τον τρόπο που έχει γίνει το zoom της κλίμακας, βλέπετε ότι είναι και πιο λεπτή. Βέβαια, εδώ είχαμε το range από το 0 έως το 3, ενώ εδώ είχαμε το 2 στο 8. Εάν θα ήθελα να τις συγκρίνω και τις δύο μαζί στο ίδιο plot, τι θα έπρεπε να κάνω? Να πάρω το μέσο όρο. Ας το κάνω αυτό. Στη μία περίπτωση, λοιπόν, αντιγράφω από κάτω, ξανά όλο αυτό το μπλοκ. Στη μία περίπτωση δεν θέλω πια αυτό δεν χρειαζόταν το σχόλιο εδώ πέρα. Στα σβήσω για να μην υπάρχει. Ωραία, εδώ είμαστε εντάξει. Εδώ είπαμε ότι έχουμε 10, άρα πρέπει να διαιρέσω και με το 10. Αλλά ξέρετε ότι εμένα μου αρέσει να πολλαπλασιάζω με το 0,1 και να μην διαιρώ με το 10. Υπάρχει ένας λόγος γι' αυτό, δεν είμαι τόσο παράξενος. Είναι ότι ο πολλαπλασιασμός είναι πιο εύκολος από τη διαίρεση για τον υπολογιστή. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ωραία. Έχω επί 0,1 και τώρα αυτό μου δίνει το μέσο όρο των μετρήσεων. Αλλά ας βάλω εδώ ότι αυτό είναι το χ10 για να το ξεχωρίσω από αυτό που αργότερα θα φτιάξω σαν θα συγκρίνω το χ10 με το χ5 ή με το χ3 για να δούμε αυτή την συρρίκνωση που σας υποσχέθηκα ότι θα δούμε και βάσει με τις ερωτήσεις που κάνατε, απαντώντας στις ερωτήσεις σας. Λοιπόν, αυτή εδώ η κατανομή είναι όταν έχουμε το μέσο όρο 10 μετρήσεων. Και τώρα είδατε ότι κυμαίνεται από το 0 ως 1. Εδώ επειδή ξέρουμε ότι πάντα θα είναι από το 0 ως 1, μπορούμε να προσθέσουμε και το range, ότι θα είναι από το 0 ως 1 και βάλε step function, ξέρω εγώ, 0,01 το step. Νομίζω αυτό θα δουλέψει καλά. Όχι. Τι δεν του αρέσει, κάτι δεν του αρέσει. Ναι. Έτσι. Για να δούμε το lint space. Τι δεν του αρέσει. Ωραία, άρα αυτό ήταν σωστό. Να αντιγράφω εδώ και προσπαθώ να πιέσω την παρένθεση. Position arguments follows keyword argument. Πολύ παράξενο αυτό. Ωραία, αυτό δουλεύει. Α, δεν του έχω πει ότι αυτά είναι τα bits. Ναι, ωραία. Το σβήνω λοιπόν. Δεν του είπα τι είναι αυτό που του δίνω σαν τρίτο argument. Είναι τα bits. Γι' αυτό και γκρίνιαζε. Ορίστε η κατανομή Χ10. Την αντιγράφω στο chat. Είδατε πώς την έφτιαξα. Σας στέλνω και τον κώδικα για να πειραματιστείτε αν θέλετε. Και τώρα αυτή θέλω να τη συγκρίνω με τη Χ5. Δηλαδή όταν έχω 5 το πλήθος. Οπότε θα φτιάξω μια ακόμα λίστα με τα πεντάρια. Όταν θα αφήσω 5 φορές.
Ε, το χ5 θα είναι 5 φορές η u. Εδώ θα πρέπει να είναι το 1 δια 5 που είναι, μας κάνει 0,2, έτσι δεν είναι το... Ναι, ελπίζω ότι το 1 δια 5 μας κάνει 0,2 και μετά χρειάζομαι το χ5 με πληθυντικό αριθμό στα αγγλικά, το χ5s και χ5. Έχω σχεδόν φτάσει στο ζητούμενο. Θα κάνω overlay τώρα τα δύο ιστογράμματα το ένα πάνω από το άλλο για να τα δούμε. Δεν παίρνω όρκο ότι θα φαίνεται ωραίο, αλλά ας το προσπαθήσουμε. Φαίνονται και τα δύο, αλλά δυστυχώς τα χρώματα είναι απέσια. Ίσως καλύτερα να φτιάξω πρώτα, να τυπώσω πρώτα το 5S και μετά το... Ναι. Δεν είμαι περήφανος για τα χρώματα που επιλέχθηκαν, αλλά δεν θέλω να χάσω χρόνο να δω πώς θα τα αλλάξω. Μπορείτε να το ψάξετε μόνοι σας αυτό. Ε, να αντιγράψω απλά τον κώδικα. Οπότε βλέπετε το θεώρημα του κεντρικού ορίου να δουλεύει στην πράξη. Θέλω να τονίσω ότι δεν γράψαμε πουθενά το x πιστημίων χ τετράγωνο δια 2 σίγμα και αυτά τα 1 δια ρίζα 2 π που ξέρουμε από τα βιβλία των μαθηματικών. Αυτό παράγεται μόνο του ακολουθώντας αυτή τη στοχαστική διαδικασία άθροισης των τυχαίων μεταβλητών και αυτό άλλωστε είναι που το θεώρημα κεντρικού ορίου μας λέει ότι θα συμβεί. Ωραία. Πριν φύγουμε από αυτό το σημείο με το θεώρημα κεντρικού ορίου και μάλλον θα πάμε στο διάλειμμα. Υπάρχει κάποια ερώτηση? Να ρωτήσω εγώ κάτι. Έλα, τριαντάφυλλε. Τώρα δεν ξέρω αν είναι κάτι που δεν έπιασα, αλλά εκεί που αθροίζουμε τους 10 αριθμούς, γιατί πολλαπλασιάζουμε επί 0,1. Α, Αν είναι και το 1 δια το 10. καταλαβαίνω. Α, εντάξει, αυτό. Το Αυτό, άλλο εντάξει. είναι το 1 δια 5. Οκ, εντάξει. Απλά είπα ότι δεν μ' αρέσει η διαίρεση, μ' αρέσει ο πολλαπλασιασμός. Οκ, εντάξει. Ε, και υπάρχει διαφορά στην ταχύτητα. Γενικά να ξέρετε ότι όταν έχουμε επανάληψη πολλές φορές, έχουμε τα big data που λένε, και έχουμε επανάληψη πολλές φορές απλών πράξεων, όταν έχουμε τα data που έχουμε είναι, ξέρω εγώ, 10 στην ενάτη γεγονότα, το κάθε, το κάθε, ο κάθε υπολογισμός πρέπει να γραφτεί όσο το δυνατόν πιο αποδοτικά γίνεται, προκειμένου να μην περιμένουμε πάρα πολλή ώρα να δούμε αποτέλεσμα στην οθόνη του υπολογιστή μας και να μην κάνουμε σπατάλη ρεύματος χωρίς λόγο και ζεσταίνει το πλανήτης. Ε, και σε αυτό το πλαίσιο, όταν κανείς ας πούμε θέλει να υπολογίσει, για παράδειγμα, τώρα λέω κάτι πριν βγούμε διάλειμμα, έχει παντού το 1 δια 3, λέω τώρα εγώ, συμφέρει να το υπολογίσουμε μια φορά και να το φορτώσουμε σε μια τυχαία μεταβλητή και μετά να πολλαπλασιάζουμε επί το α όταν θα χρειαζόμαστε κάπου. Ξέρω ότι είχαμε ας πούμε το u και u και u, παρά να κάνουμε την ίδια πράξη έτσι. Αυτό είναι κάτι που είναι ψηλά, οι διαφορές πρέπει να είναι μικροσεκόντ στον υπολογιστή σας όταν το πλήθος των δεδομένων που αναλύεται είναι μικρό, αλλά όταν το πλήθος των δεδομένων που έχετε για να αναλύσετε είναι 10 στην ενάτη ή ένας μεγάλος αριθμός, εκεί θα έχει κάποιες διαφορές ο ένας τρόπος γραφής με τον άλλο. Εντάξει, εδώ δεν κάνουμε μάθημα της επιστήμης υπολογιστών, απλά αναφέρω που και που μερικά σχόλια προς αυτή την κατεύθυνση, μιας και το συζητάμε πρακτικά. Ωραία, δεν θυμάμαι αν αντέγραψα τον κώδικα στο chat, το κάνω σε περίπτωση που δεν το έχω κάνει. Και πάμε στο διάλειμμα για 14 λεπτά, σας έφαγα ένα λεπτό. Κάνω pause. Ωραία, τώρα θα μιλήσουμε για κάτι
το οποίο είναι σχετικό με αυτά που είδαμε πριν. Πριν αθροίζαμε τυχαίους αριθμούς από το 0 ως 1. Τώρα θα αθροίσουμε τυχαίους αριθμούς οι οποίοι θα είναι ακέραιοι, θα είναι το συμπλην 1. Και θα δώσουμε μια ερμηνεία σε αυτούς ότι θα είναι ένας μονοδιάστατος περίπατος είτε προς τα δεξιά είτε προς τα αριστερά. Τυχαίος περίπατος στη μία διάσταση. Φανταστείτε την εξής, υπάρχει μια στοιχομηθεία πίσω από αυτό το πρόβλημα, ότι είναι ένας ναύτης ο οποίος έχει πιει πάρα πολύ, είναι σε ένα μπαρ και βγαίνει έξω στη θέση χ ίσον με το 0 από το μπαρ κάποια χρονική στιγμή και χωρίς να θυμάται προς τα που είναι το σπίτι του, αν είναι προς τα δεξιά ή προς τα αριστερά, κάθε φορά και χωρίς να έχει και μνήμη ποιο ήταν το βήμα που έκανε προηγουμένως, κάθε φορά ρίχνει κορώνα γράμματα και αν το αποτέλεσμα της ρήψης του νομίσματος είναι κορώνα πηγαίνει προς τα δεξιά, αν είναι γράμματα πηγαίνει προς τα αριστερά. Οπότε αυτό θα είναι ένα είδους, αν θέλετε, zigzag τυχαίο πάνω στον άξονα Χ και η ερώτηση είναι ποια θα είναι η τετραγωνική διασπορά της μέσης απόστασης του από το, δηλαδή μετά από νη το πλήθος 100 βήματα, 100 ρήψεις του κέρματος, πόσο μακριά περιμένουμε εν γέννη να βρίσκεται ποσοτικοποιώντας τη λέξη μακριά ως την τετραγωνική ρίζα της διασποράς των τιμών χ του περίπατου του. Θα το μαθηματικοποιήσω λίγο ακόμα, απλά θα πω και κάτι ε, που θα μου το συνδέσει με φυσική. Ο τυχαίος περίπατος είναι αυτό που ακολουθεί ένα φυσικό σύστημα όταν έχουμε για παράδειγμα τη διάχυση. Ίσως έχετε ξανακούσει για το πρόβλημα της διάχυσης με μια διαφορική εξίσωση. Η εξίσωση Schrödinger είναι μια εξίσωση διάχυσης, όπως επίσης και η διάχυση μιας σταγόνας κρέμας στον καφέ μας που αρχίζει και γίνεται άσπρο. Και αυτό συνδέεται εν τέλει με την κίνηση Brown, δηλαδή οι τυχαίοι περίπατοι συνδέονται με την κίνηση Brown που θεωρούμε ότι κάθε μικροσκοπικό σωματίδιο, για παράδειγμα σκόνης, έχει σε ένα συγκεκριμένο χρόνο δειγματοληψίας μια πιθανότητα να κάνει ένα βήμα προς τυχαία κατεύθυνση, αν μιλάμε για τρισδιάστατο βόρειο, τότε στις τρεις διαστάσεις, ή εάν έχουμε εγκλωβίσει το πρόγραμμα στη μία διάσταση. Εδώ εμείς μελετάμε τη διάχυση στη μία διάσταση, δηλαδή πώς θα ήταν η διάχυση μιας σταγόνας κρέμα σε ένα μονοδιάστατο καφέ, όπου θα φανταζόμασταν τα μόρια του όλα της κρέμας αρχικά στη χρονική στιγμή τα αφήσαμε με το 0, είναι στη θέση 0 και καθώς περνάει ο χρόνος άλλα έχουν φτάσει εδώ, άλλα έχουν φτάσει από την άλλη πλευρά και εμφανίζεται μια πυκνότητα η μορφή της οποίας είναι η γκαουσιανή. Και συγγνώμη για το spoiler alert. Όλα αυτά τα ωραία πράγματα θα τα μοντελοποιήσουμε με το λεγόμενο τυχαίο περίπατο, όπου θα ορίσω μια καινούρια μεταβλητή, την σίγμα, που θα λαμβάνει συν L ή μείον L, δύο διακριτές τιμές, που είναι το μέγεθος του βήματος, με 50% πιθανότητα. Θα φτιάξω δηλαδή μια καινούργια γεννήτρια τυχαίων αριθμών, η οποία θα μου επιστρέφει πίσω το συμπλην 1 ή το συμπλην L. Εντάξει, συμβατικά ξέρω ότι θα θέσω ότι το έλυσον με τη μονάδα. Τώρα η ερώτηση είναι τι περιμένουμε για αυτή την τυχαία μεταβλητή. Η αναμενόμενη τιμή του S είναι το 0, έτσι, γιατί ε, ε, είναι τα δύο αποτελέσματα, είναι L επί 0,5 συν L συν το μείον L
επί πάλι 0,5. Αυτή είναι η αναμενόμενη τιμή του ενός βήματος, δηλαδή αναμένουμε ότι θα μείνει στη θέση του. Αυτό δεν είναι μια εφικτή τιμή του πραγματικού πειράματος, αλλά είναι ο μέσος όρος εάν έχουμε 100 ναύτες και βλέποντας πόσοι από αυτούς το πλήθος έχουν πάει προς τα δεξιά, πόσοι έχουν πάει αριστερά, κατά μέσο, αν αθροίσουμε τις αποστάσεις τους και πάρουμε το μέσο όρο, κατά μέσο όρο έχουν μείνει κεντραρισμένοι γύρω από τη θέση που ξεκίνησαν από το 0. Ενδιαφέρον έχει το τετράγωνο αυτής, όπου εδώ θα εμφανιστεί το L τετράγωνο επί 0,5 συν το μείον L τετράγωνο επί 0,5 που μας κάνει ίσο με L τετράγωνο. Οπότε μπορούμε να πούμε όταν έχουμε νη βήματα, η απόσταση που θα έχουμε για νη βήματα θα είναι απλά το άθροισμα των SI, όπου SI είναι ανεξάρτητες επαναλήψεις της τυχαίας μεταβλητής S. Αυτό μου μοντελοποιεί την απόσταση από το, από το σημείο 0 και αναμένω αυτά που ανέμενα και πριν, ότι κατά μέσο όρο αυτό θα είναι ίσο με το 0, ενώ η τετραγωνική διασπορά, βασικά το τετράγωνο του χ, θα είναι ίσο, κάτσε να το φτιάξουμε λίγο πιο ωραία, νη επί L τετράγωνο. Άρα το σίγμα, που είναι η ρίζα η τυπική απόκληση δηλαδή των μετρήσεων που θα έχουμε, περιμένουμε ότι θα είναι ίση με ρίζα νη επί L, που μας λέει ότι αν κάνουμε 100 βήματα, με 100 φορές τη ρήψη, περιμένουμε η διασπορά των σταγονοειδίων της κρέμας ή των διαφορετικών ναυτικών να είναι μια κατανομή που θα έχει εύρος 10. Δηλαδή το width της κατανομής θα είναι το ρίζα του 100. Ωραίο είναι κανείς να το σκεφτεί ποια θα είναι η κατανομή αυτού. Μπορούμε να το συνδέσουμε πίσω με το θεώρημα του κεντρικού ορίου και γρήγορα θα δείτε ότι όταν το νη είναι στο άπειρο η κατανομή αυτή αρχίζει και μοιάζει με την γαουσιανή κατανομή. Εγώ θα σας πω ότι όταν το νη είναι μικρό, είναι η διονυμική κατανομή. Έτσι, γιατί πάλι έχουμε να κάνουμε ένα είδος διονυμικό πείραμα. Ή θα πάμε δεξιά ή θα πάμε αριστερά και μάλιστα με την ίδια πιθανότητα. Οπότε θα δείξω αναλυτικά τα τρία βήματα και μετά θα αυξήσουμε τον αριθμό, θα το κάνουμε πολύ μεγαλύτερο πλήθος βημάτων, αλλά αυτό θα το κάνουμε στον υπολογιστή. Οπότε θα πω η απόσταση για νη ίσον με 3. Αν το σκεφτούμε λίγο αναλυτικά, ποια θα είναι? Θα είναι το S1 και S2 και S3. Τρία βήματα έχουμε και συμβολίζω με P τα γράμματα ή μάλλον το βήμα δεξιά και με 1 μείον P ίσον Q την κορώνα. Ωραία. Ποια είναι τα δυνατά αποτελέσματα για το χ? Τα δυνατά αποτελέσματα για το χ είναι τα εξής. Είναι να φέρουμε 3 φορές γράμματα. Αυτό είναι ένα δυνατό αποτελέσμα και θα με πάει στην τιμή χ ίσον 3. Είναι να φέρουμε 2 φορές γράμματα και 1 φορά κορώνα ή 2 φορές κορώνα και 1 φορά γράμματα ή 3 φορές κορώνα και αυτό θα με πάει στην τιμή μείον 3. Τώρα εδώ έρχονται οι συνδυασμοί της διονυμικής κατανομής.
Εδώ δεν παίζει ρόλο η σειρά. Το χ θα είναι αυτό είναι το αποτέλεσμα χ ίσον συν 2 μείον 1, άρα μας κάνει συν 1. Ενώ αυτό είναι το αποτέλεσμα χ ίσον μείον 1. Αλλά επειδή δεν παίζει ρόλο η σειρά, στην ίδια θέση θα βγω και αν φέρω το PQ, P ή το QP, P. Και εδώ εμφανίζονται οι λεγόμενοι συνδυασμοί 3 ανά 1 και 3 ανά 2 που είναι 3 στο πλήθος. Είναι 3 παραγωγικό δια 2 παραγωγικό επί 1 παραγωγικό. Ας το κάνουμε έτσι και ωραία. Οπότε στατιστικά θα είμαι πιο πολλές φορές στις τιμές χ ίσον 1, χ ίσον μείον 1 από ό,τι στα άκρα και αυτό είναι που περιμένουμε. Οπότε αυτή εδώ η κατανομή, αν θέλετε, εάν πω ότι ε, το νι 1 είναι ίσο το αριθμός βημάτων δεξιά και το νι 2 είναι ο αριθμός βημάτων αριστερά, θα έχουμε το νι 1 και το νι 2 θα είναι ίσο με νι το πλήθος των μετρήσεων, ίσο 3 για τη συγκεκριμένη περίπτωση. Και η πιθανότητα του να πάω νι 1 βήματα δεξιά, όπου το νι 1 κυμαίνεται από το 0 μέχρι το 3, δεν θα είναι άλλη από το νι παραγωγικό προς νι 1 παραγωγικό, νι 2 παραγωγικό, επί π στην νι 1, Q στην νι 2. Όπου εδώ αυτός ο όρος τώρα τον αναγνωρίζετε στους συνδυασμούς και αυτός εδώ ο όρος της διονυμικής τον αναγνωρίζετε σε αυτό που είπα πριν, ότι δεν παίζει ρόλο η σειρά των βημάτων. Σημασία έχει πόσα από αυτά είναι θετικά, πόσα είναι αρνητικά. Ωραία. Και αυτό ολοκληρώνει αυτό που σας είπα πριν. Περιμένουμε να εμφανιστεί η διονυμική κατανομή. Μπορούμε εύκολα να δείξουμε, θα το έχω στις σημειώσεις, αλλά για συντομία εδώ το δείχνω, ότι το variance του χ, όπου το χ είναι αυτό που έχουμε ορίσει εδώ πάνω, θα είναι το νι, νι επί L τετράγωνο. Άρα η τυπική απόκλιση σε αυτή την περίπτωση και σε αυτή την περίπτωση θα είναι το νι επί L, όπου L είναι το μήκος του βήμα, το μέγεθος του βήματος. Εδώ τώρα θέλω να τονίσω ένα πολύ λεπτό σημείο που λίγοι θα το έχουν υπόψη τους. Όσοι έχουν κάνει και αυτά τα πράγματα θεωρητικά στο μάθημα της θεωρίας πιθανότητων, νομίζω κάνετε εκτενώς για τυχαίους βηματισμούς. Αυτό εδώ το αποτέλεσμα για τη διασπορά, την τετραγωνική διασπορά, συνεχίζει και ισχύει και σε παραπάνω των μία διαστάσεων, στις 2, στις 3 και ούτω καθεξής. Και μέσω βασικά αυτής της ιδιότητας ο Einstein προσδιορίσε τον αριθμό του Avogadro. Ο Einstein έχει κάνει πολλά πράγματα, τον ξέρουμε για την ειδική θεωρία της σχετικότητας και τη γενική θεωρία της σχετικότητας, αλλά οι συνεισφορές του στη φυσική είναι τόσες πολλές που είναι δύσκολο κανείς να θυμηθεί πόσες είναι και σε ποια βήματα της φυσικής. Ναι, έχει ασχοληθεί με την κίνηση Brown και συνδέσει, βασικά δείξει για πρώτη φορά ότι αν υποθέσουμε ότι υπάρχει ατομική δομή στην ύλη και ακολουθεί αυτή την κίνηση Brown,
μπόρεσε και υπολόγισε εμέσως τον αριθμό του Αβογκάντρο, που σίγουρα θα τον έχετε ακούσει από τις πανελλήνιες εξετάσεις του Λύκειου όταν διαβάζατε χημεία. Εδώ μας πάει πολύ μακριά, δεν είναι σκοπός μου να μιλήσω γι' αυτό. Απλά αναφέρω ε, αυτά τα ιστορικά, αυτές τις ιστορικές λεπτομέρειες. Τώρα θα πάμε στο να κάνουμε μοντελοποίηση στον υπολογιστή μας ενός μονοδιάστατου random walk, και πριν πάμε σε αυτό θα ήθελα να ρωτήσω αν υπάρχουν απορίες σε σχέση με το θεωρητικό κομμάτι που μόλις σας έδειξα. Θα ήθελε κάποιος να μιλήσει απλά για να βεβαιώσω ότι ακούγομαι έξω και δεν σας έχω χάσει, ακόμα και αν δεν έχει ερώτηση. Ας ακούμε. Ωραία. Σε αυτή την περίπτωση τότε, και εφόσον δεν υπάρχουν ερωτήσεις, βάζω στην άκρη το tablet και αλλάζω το share για να πάμε πίσω στον υπολογιστή. Ωραία. Εδώ τώρα είχαμε μείνει πριν, αθροίζαμε μεταβλητές. Θα φτιάξω ένα καινούριο Jupyter Notebook που θα το ονομάζω Lecture 7 Random Walk. Ε, το κάνω αυτό γιατί θα επαναχρησιμοποιήσω τουλάχιστον τις τρεις πρώτες γραμμές, αλλά μετά τα υπόλοιπα δεν μου χρειάζονται, οπότε τα σβήνω. Για όσους ξεκινάτε καινούριο notebook εκ του μηδενός, απλά θα αντιγράψω τις εντολές στο chat. Τώρα, εδώ χρειαζόμαστε τη συνάρτηση step, όπου θα είναι το βήμα μας. Ε, Μπορούμε κατά σύνταση να πούμε ότι το step θα είναι πάντα αρνητικό και θα το επιστρέφουμε. Εκτός εάν ο τυχαίος αριθμός u που θα ρίξουμε είναι μεγαλύτερος από 0,5, που θα σημαίνει τις μισές φορές. Οπότε αυτό εδώ ισχυρίζομαι ότι θα μου δώσει πίσω κάτι που μοιάζει με συν 1, και έχω ξεκινήσει πάλι από τη γεννήτρια τυχαίων αριθμών που είναι στο 0,1. Ξέρω, η Python μπορεί να το δώσει και με διαφορετικό τρόπο το ίδιο πράγμα, αλλά εδώ το ζητούμενο είναι άλλο. Ας ελέγξω ότι το step όντως είναι κάτι που μοιάζει με το συν 1. Δεύτερη φορά έφερε -1, την τρίτη φορά έφερε +1 και ούτω καθεξής. Ωραία. Τώρα θα χρησιμοποιήσω το γράμμα χ για να μοντελοποιήσω τη θέση που ξεκινάει ο ναυτικός ή τέλος πάντων η σταγόνα του καφέ, πριν αρχίζει να διαχέεται μέσα, να συγκρούεται δηλαδή με η σταγόνα της κρέμας με τα υπόλοιπα μόρια του καφέ. Ως νη κεφαλαίο θα είναι το πλήθος των βημάτων που θα κάνουμε. Ας πούμε για αρχή 3. Και τώρα εδώ θα έχω ένα βρόχο. Εδώ τώρα θα γράψουμε δύο βρόχους. Ο ένας θα το πάμε σιγά σιγά. Θα κάνω μία επανάληψη για αρχή. Οπότε αυτό κάνω. Λοιπόν, δεν έχω κάνει 3 βήματα, έχω κάνει ένα βήμα. Εδώ. Τώρα έχω κάνει 3 βήματα. Ωραία.
Αυτό φαντάζομαι ότι είναι ένας ναύτης ή μία σταγόνα καφέ και η έξοδος εδώ που βλέπουμε το -1 είναι το που κατέληξε. Κατέληξε πάλι στο -1, τώρα κατέληξε στο 1, τώρα κατέληξε στο -1 καθώς το τρέχω. Κάνει 3 βήματα. Βλέπετε, είναι πιο συχνό οι τιμές συν 1. Δεν έχουμε φέρει ποτέ 3 φορές κορώνα. Εάν το τρέξω αρκετά, ορίστε. Ήρθε 3 φορές κορώνα, ήρθε το -3. Όμως εγώ εδώ ξέρετε τι θέλω. Θέλω να Θέλω βασικά να τρέξω πολλές φορές για πολλούς ναύτες. Οπότε αυτό που θα κάνω είναι θα βάλω εδώ το number of steps. Θα το κάνω έτσι. Όχι, θα σας μπερδέψει. Θα χρησιμοποιήσω ως M ένα δείκτη που θα μετράει. Θα έχω 100 σταγόνες κρέμας ή 100 ναυτικούς οι οποίοι αρχίζουν ο καθένας ανεξάρτητα και κάνουν τυχαίο βηματισμό. Και μετά θα δω που βρίσκονται αυτοί ο καθένας. Οπότε θα το ονομάζω number of walkers. Πόσους περιπατητές έχουμε και πόσα βήματα κάνει ο καθένας. Άρα λοιπόν έχουμε 100 που έχουν βγει για περίπατο και ο καθένας θα κάνει 3 βήματα. Οπότε χρειάζομαι και ένα δεύτερο βρόχο εδώ που θα εκτελεί τον από κάτω βρόχο ανεξάρτητα. Βλέπετε τη δομή. Ο πρώτος βρόχος τρέχει στους walkers, στους περιπατητές, αστικοποιεί τη θέση τους να ξεκινάνε όλοι από το 0 και στο τέλος τους αφήνει να κάνουν 3 βήματα. Αυτό δεν επιστρέφει κάτι προς το παρόν. Εμείς θέλουμε να δούμε τις τελικές θέσεις αυτών των walkers, οπότε θα φτιάξω εδώ μια λίστα που θα τις αποθηκεύω. Όταν τελειώσουν τα 3 βήματα, θα περνάω στη λίστα των χ, το είδαμε και πριν αυτό, την τελική θέση των walkers. Το πριν πια δεν έχει αξία, έχει βασικά αξία το HS. Ωραία. Τώρα βλέπουμε οι 100 διαφορετικοί περιπατητές σε ποιο σημείο του άξονα Χ σταμάτησαν. Ο πρώτος σταμάτησε στο -12, ο δεύτερος στο 0, ο τρίτος στο -12, ο τέταρτος στο -4 και ούτω καθεξής. Αντιγράφω να έχετε τον κώδικα. Ωραία. Ξέρετε που το πάω. Θα θέλω τώρα αντί να βλέπω αυτούς τους αριθμούς τυπωμένοι στην οθόνη μου, θα θέλω να δω το ιστόγραμμο. Να δω τη συχνότητα αυτών στην αρτίζη του X. Οπότε αυτό που χρειάζομαι είναι αντί να μου τυπώνει το Χ στην οθόνη, να μου φτιάχνει ένα ιστόγραμμα και ως γνωστόν θέλω τα bins να έχουν χρώμα black και γι' αυτό το χρησιμοποιώ το Google Colab. Ωραία. Τώρα βλέπετε την κατανομή. Εάν έχουμε 100 ανεξάρτητους περιπατητές, ο καθένας κάνει 3 βήματα, πόσο μακριά θα φτάσουν. Αυτό μοιάζει με γκαουσιανή, αλλά δεν είναι γκαουσιανή, είναι η διονυμική κατανομή, βάσει και της θεωρίας που συζητήσαμε. Μπορώ να αυξήσω λίγο τον αριθμό των βημάτων, έτσι ώστε να αποκτήσουμε στατιστική και να το ξαναδούμε. Αργεί λίγο με τα 10.000. Δεν ξέρω αν σε εσάς έχει τρέξει πιο γρήγορα, αλλά ελπίζω ότι
Μπορώ να ρωτήσω κάτι? Βεβαίως. Δημήτρης. Ναι, ναι. Εδώ τώρα εφόσον θα κάνει τρία βήματα ο καθένας, άρα λογικά δεν πρέπει η ακραία τους θέση να είναι το 3 ή το -3. Εκείνο το 40 δεν το κατάλαβα έτσι όπως βγήκε στο ιστόγραμμα. Μμμ, για να δω. Έχεις δίκιο. Λοιπόν, ένα λεπτάκι. Κάτι έχω, υπάρχει λογικό λάθος εδώ, όχι υπολογιστικό λάθος. Ένα λεπτάκι. Λοιπόν, δεν είναι καλό κανείς να βάζει αμέσως μεγάλους αριθμούς. Α, βλέπετε το λάθος. Έχω δύο φορές το M. Ναι, κατάλαβα. Λοιπόν, ένα λεπτάκι. Δεν μ' αρέσει αυτό που έχω κάνει. Μ, δεν μ' αρέσει καθόλου αυτό που έχω κάνει. Εδώ θα έπρεπε είτε να έχω L και να σβήσω αυτά, οπότε αυτό θα κάνει τα τρία βήματα και πράγματι βγαίνει αυτό που λέει ο Δημήτρης, είναι από το -3 ως το 3. Ωραία, θα το κάνω έτσι. Ναι, σωστά. Ο Αντώνης το σχολίασε. Ναι, ναι. Υπήρχε λογικό λάθος. Bugs, όπως λέμε. Ωραία, τώρα αυτό έφτιαξε και βλέπετε την διονυμική κατανομή να εμφανίζεται. Και έτσι όπως το έχω γράψει αυτή τη στιγμή, μπορώ να να αυξήσω λίγο το M και γιατί όχι να αυξήσω και το N για να δω ότι όντως αυτό το πράγμα δουλεύει. Να του πω όχι 3, 10, ναι, ωραία. Και πράγματι αυτή είναι η διονυμική μας κατανομή. Εδώ τώρα επειδή τα pins είναι ακέραια, μπορώ να του πω RP range από το -10 στο 10 με step 1 για να είναι και κεντραρισμένα διακριτά και να τα βλέπουμε. Να το. Και βλέπετε και την διακριτή δομή της διονυμικής κατανομής. Ωραία, το αφήνω εδώ και θα πω ότι με πολύ παρόμοια λογική, ε, όπου παρόμοια λογική όχι σε σχέση με το πώς και με το υλοποιήσαμε το random walk, το τυχαίο περίπατο και φτιάξαμε το πρόγραμμα στον υπολογιστή, αλλά με πολύ παρόμοιο τρόπο ως προς την εξομοίωση της τυχαίας διεργασίας, όπου ε, η λογική έχει υλοποιηθεί μέσα σε αυτή τη συνάρτηση. Ότι δηλαδή έχουμε μια τυχαία επιλογή με 50% πιθανότητα. Μπορούμε να κάνουμε και τη μεντελοποίηση των πυρηνικών διασπάσεων. Εκεί θα έχουμε πάλι, φανταστείτε αντί να φτιάξουμε αυτό το πρόγραμμα, θα έχουμε εδώ αντί για step, ένα decay function που θα μας λέει αν αυτός ο πυρήνας διασπάται στον χρόνο που τον παρατηρούμε
η πιθανότητα διάσπασης θα είναι σταθερή και ίδια για όλους τους πυρήνες και θα είναι πολύ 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 μικρότερη από την πιθανότητα επιβίωσης. Και μελετώντας μετά το πλήθος των αδιάσπαστων πυρήνων, θα παίρνουμε πίσω την εκθετική κατανομή. Καθώς επίσης και μελετώντας ένα παράθυρο το ρυθμό των διασπάσεων που έχουμε σε ένα συγκεκριμένο χρόνο δειγματοληψίας, μπορούμε να παίρνουμε την κατανομή Πουασόν. Υπάρχει αυτό, καθώς και το πρόβλημα με τη διάχυση αερίου μεταξύ δύο δοχείων, που είναι αρχικά το έχουμε βάλει ένα αέριο στο αριστερά δοχείο, υπάρχει μια τρύπα που το συνδέει με το δεξιά. Δεξιά δεν έχει καθόλου αέριο και ανοίγουμε την τρύπα και ξαφνικά αρχίζουν και περνάνε μόρια του αερίου με τυχαίο τρόπο προς τα δεξιά. Και επίσης έχουμε και την ανάποδη μετακόμιση, κάποια από τα λίγα μόρια που είναι από τα δεξιά πηγαίνουν προς τα αριστερά. Υπάρχουν αυτά τα προβλήματα και ως εκφώνηση και ως λύσεις, νομίζω μαζί με βιντεοσκόπηση κιόλας των λύσεων, στο αρχείο ασκήσεων που έχω στο e-class. Θα δω αργότερα, εφόσον καλυφθεί η ύλη και τα λοιπά, αν θα προσθέσω κάποιο πρόβλημα ή θα δώσω κάποιο άλλο παράδειγμα, αλλά σας προσκαλώ να τα δείτε. Πάλι η ιδέα είναι ότι χρησιμοποιούμε αντί για step κάποιο είδους προκατηλημένου κέρματος, όπου η μία όψη είναι πολύ πιο απίθανη από την άλλη. Ωραία. Εάν δεν υπάρχει κάποια ερώτηση σε σχέση με τους, με το κομμάτι των τυχαίων αριθμών και την εξομοίωση φυσικών διεργασιών, όπως είδαμε σήμερα με το random walk, και θα μπορείτε να δείτε αργότερα στο φυλάδιο των ασκήσεων ε, τη μοντελοποίηση των πυρηνικών διασπάσεων και της διάχυσης του αερίου μέσα από, όχι διάχυσης, της, ε, της μεταφοράς του αερίου από το ένα δοχείο στο άλλο μέσω μιας σκοπής. Εάν δεν υπάρχει κάποια ερώτηση σχετικά με τη χρήση τυχαίων αριθμών, μπορώ να προχωρήσω στην εισαγωγή ενός καινούργιου κομματιού της ύλης, το οποίο παρότι κανείς διαισθητικά περιμένει ότι θα είναι ακόμα πιο δύσκολο, η αλήθεια είναι ότι το πιο δύσκολο κομμάτι της δικής μου ύλης μόλις το τελειώσαμε. Οπότε τώρα πάμε στην κατηφόρα και όχι στην ανηφόρα. Ωραία, πριν φύγω, υπάρχει κάποιο κομμάτι εδώ που θα θέλατε να ρωτήσετε, είτε σε σχέση με αυτά που είπαμε σήμερα, είτε σε σχέση με την χρήση τυχαίων αριθμών για τον υπολογισμό ολοκληρωμάτων? Ο Αντώνης είπε ότι το NP θα πρέπει να είναι μέχρι το 11 για να τα περιλαμβάνει όλα. Ναι, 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 μάλλον έχει δίκιο. Ε, Αυτό το πιο εύκολο τρόπο, ο πιο εύκολος τρόπος για να το επαληθεύσετε είναι να τρέξετε αυτή την εντολή σκέτη και να δείτε τι σας φέρνει πίσω. Και βλέπετε το δεξιά κελί είναι μέχρι το 9. Οπότε εδώ δεν μας βλάπτει να είμαστε πάντα γενναιόδοροι να βάλουμε κάτι πιο μεγάλο. Γιατί όχι και αυτό. Και να το επιστρέψουμε εδώ. Ωραία, ευχαριστώ για το σχόλιο. Υπάρχει άλλο σχόλιο ή ερώτηση? Όχι. Ωραία, αυτό με πάει τώρα σε ένα κομμάτι της ύλης που είναι σημαντικά πιο εύκολο, θα έλεγα. Ας αλλάξω το share. Που θα είναι, αρχικά θα δούμε τώρα πώς μπορούμε να υπολογίζουμε τη ρίζα μιας αλγεβρικής εξίσωσης. Σε ένα λεπτάκι. Ωραία.
Λάθος share έχω κάνει. Θέλω το ανάποδο. Θέλω να πάω εδώ. Ε, θα μιλήσω τώρα το πώς λύνουμε μια εξίσωση της μορφής f του χ ίσον με το 0, όπου η f του χ μπορεί να είναι μια μη γραμμική συνάρτηση. Ε, θα δούμε διαφορετικές συνταγές, αλλά η πιο εύκολη για να ξεκινήσω από αυτήν, και ίσως θα μπορούσε να έχει ξεκινήσει και το μάθημα έτσι και όχι με το Μοντεκάρλο, είναι η μέθοδος της διχοτόμησης, η οποία στα αγγλικά λέγεται bisection. Φανταστείτε λοιπόν το πρόβλημα το εξής. Έχετε μία συνάρτηση, έστω την αυτή, και θέλετε να βρείτε τη ρίζα της. Θέλετε να προσδιορίσετε δηλαδή το που βρίσκεται αυτό. Εντάξει, το πρώτο που όλοι θα σκεφτούν, και φαντάζομαι αυτό είναι που σκεφτήκατε κι εσείς και αυτό είναι που προτείνω και να κάνετε, είναι αρχικά να κάνετε μια γραφική παράσταση της συνάρτησης αυτής για να δείτε εφόσον είναι άγνωστη, αν έχει ακρότατα, αν έχει γωνίες, αν έχει διάφορες ανομαλίες. Υποθέτοντας ότι το έχετε κάνει ήδη αυτό και έχετε προσδιορίσει ένα εύρος τιμών που σας ενδιαφέρει να εντοπίσετε κάποια ρίζα εκεί πέρα με μεγάλη ακρίβεια, το επόμενο βήμα είναι πώς θα προσεγγίσετε αυτή τη ρίζα αριθμητικά, έχοντας ένα γενικό αλγόριθμο που θα δουλεύει σε κάθε περίπτωση. Αυτός ο αλγόριθμος θα βασιστεί στη θεωρία που ίσως έχετε ακούσει στο Λύκειο, το λεγόμενο θεώρημα του Μπολτζάνο, που μας λέει ότι όταν το γινόμενο της συνάρτησης ΑΒ σε ένα διάστημα ΑΒ είναι αρνητικό, τότε είναι αυτή η μία συνθήκη. Αν η f του χ είναι συνεχής, δηλαδή πηγαίνει με συνεχές τρόπο από το, ας πούμε ότι αυτό εδώ είναι το α και αυτό εδώ είναι το β. Θα πάω το α λίγο πιο πέρα. Δεν θέλει να πάει. Ωραία. Αυτό είναι το f του α. Αυτό εδώ είναι το f του β. Και όταν η συνάρτηση δεν έχει ασυνέχειες, για να πάει από το f του α στο f του β, εφόσον γνωρίζουμε ότι εκεί αλλάζει πρόσημο η συνάρτηση, οφείλει κάποια στιγμή να περάσει και από το 0. Οπότε όταν η f του χ είναι συνεχής στο α ως β, τότε ξέρουμε με βεβαιότητα ότι υπάρχει ρίζα εντός αυτού του διαστήματος, υπάρχει ρho δηλαδή, έτσι ώστε το f του ρho να είναι ίσο με το 0. Αυτό είναι το θεώρημα Μπολτζάνο και αυτό ακριβώς θα χρησιμοποιήσουμε υπολογιστικά για να και να υπολογίσουμε τη θέση της ρίζας με καλή ακρίβεια χωρίς να σπαταλήσουμε πολύ χρόνο.
Μερικές φορές χρειάζεται να ξέρουμε την ακρίβεια της ρίζας με ακρίβεια της τάξης 10 στη μείον 15 ή κάτι τέτοιο. Εκεί η γραφική μέθοδος πάλι μπορεί να χρησιμοποιηθεί, αλλά γενικά όταν θέλουμε να έχουμε σύντομα, γρήγορα, πολύ καλή εκτίμηση, τότε η μέθοδος της διχοτόμησης ξέρουμε ότι θα δουλέψει. Ο αλγόριθμος θα τον γράψω πρώτα στη λογική του. Ο αλγόριθμος είναι ο εξής. Έχουμε τρία βήματα. Υπολογίζουμε την τιμή της συνάρτησης στο μέσο. Δηλαδή διαιρούμε εδώ το διάστημα στα δύο. Πάμε εδώ, αυτό είναι το C. Και αν έχουμε ένα if statement, αν το f του α επί f του c είναι μικρότερο του μηδενός, τότε θέτουμε ότι το καινούριο β είναι το c, οπότε αυτό αντιστοιχεί στο να πάμε να συμπυκνώσουμε το διάστημα, να στείλουμε το β από εδώ, και άρα μετά να κάνουμε έλεγχο του θεωρήματος Μπολτζάνο σε ένα διάστημα το οποίο είναι ακριβώς το μισό σε σχέση με αυτό που είχαμε πριν, άρα να διπλασιάζουμε κάθε φορά την ακρίβεια, ή αν το f του c επί f του β είναι μικρότερο του μηδενός, τότε ανανεώνουμε την τιμή του αριστερού άκρου. Δηλαδή στην περίπτωση που η ρίζα, η σωστή επιλογή α και β μας δίνει αρνητικό γινόμενο, ανανεώνοντας τη θέση του α, τότε συρρυκνώνουμε το διάστημα από τα αριστερά. Αυτό λέγεται και bracketing methods, γιατί φανταζόμαστε τις αγκύλες να συρρυκνώνουν βήμα προς βήμα το διάστημα εμπιστοσύνη μας. Οπότε μπορούμε να σκεφτούμε ότι η ρίζα, η άγνωστη, είναι εγκλωβισμένη μέσα σε μια ακολουθία α νι β νι, όπου α νι και β νι είναι οι τιμές του διαστήματος α β στην πρώτη επανάληψη, στη δεύτερη επανάληψη και ούτω καθεξής. Αυτό είναι εγγυημένο. Εφόσον ισχύουν οι υποθέσεις που κάναμε στην αρχή, και επίσης αυτές είναι οι επισημάνσεις μου. Επίσης, η γνώση μας στη ρίζα τίνει. Βασικά το πόσο μεγάλη ακρίβεια ξέρουμε που βρίσκεται η ρίζα είναι το μέγεθος αυτού του διαστήματος, δηλαδή μπορούμε να αφαιρέσουμε το β νι από το α νι. Στο όριο που το νι τίνει στο άπειρο, αυτό μας τίνει στο 0. Δηλαδή τα brackets τείνουν να συρρυκνώσουν τη ρίζα, να την αγκαλιάσουν, όπως λέμε. Και εύκολα μπορείτε να δείξετε την αναδρομική σχέση, ότι το σφάλμα στην ιωστή επανάληψη θα είναι ίσο με το σφάλμα στην προηγούμενη επανάληψη, διαιρεμένο δια 2, γιατί κάθε διάστημα είναι κατά ένα παράγοντα 2 μικρότερο από το αρχικό. Άρα η ακρίβεια που θα έχουμε είναι της τάξης β-α δια 2 εις την ι. Ωραία, αυτός είναι ο αλγόριθμος, αυτές είναι οι κεντρικές ιδέες. Δεν έχω χρόνο, γιατί τελείωσε η ώρα που μου αναλογεί για να σας έχω την προσοχή σας, να φτιάξουμε τώρα το πρόγραμμα, αλλά φαντάζομαι ότι το να φτιάξει κανείς τώρα ένα for loop που θα έχει τα α και τα β και θα έχει αυτόν εδώ τον έλεγχο της θετικότητας της αρνητικότητας αυτού του γυρωμένου ή όχι, είναι κάτι εύκολο για όσους έχουν εξοικειωθεί ήδη με το αρχικό κομμάτι του Μοντε Κάρλο.
το πρόγραμμα είναι μάλλον πάρα πολύ απλό για τα γούστα σας. Οπότε δεν θα το δείξω σήμερα, θα βρείτε ασκήσεις στο φυλάδιο ασκήσεων λιμένες, αλλά θα δείξω παραδείγματα τέτοια την επόμενη εβδομάδα όταν θα ξαναγίνει το μάθημα. Και ελπίζω ότι θα τα πούμε από κοντά την επόμενη εβδομάδα. Τρίτη είναι αργία, άρα το επόμενο μάθημα λογικά θα είναι την Πέμπτη. Θα δείξω πώς μπορεί κανείς να γράψει γρήγορα τη μέθοδο της διχοτόμησης, αν και βέβαια το for loop είναι το πιο βαρετό. Θα δείξω ίσως και με recursive functions πώς μπορεί κανείς να το φτιάξει, που αυτό το κάνει πολύ πιο κομψό σαν πρόγραμμα. Ε, αλλά ένα τελευταίο σημείο είναι ότι εδώ η, αυτή η μέθοδος δουλεύει πάντα όταν έχουμε μονοδιάστατο πρόβλημα, δηλαδή έχουμε εξίσωση μίας μεταβλητής. Δυστυχώς δεν μπορεί να γενικευτεί σε περισσότερο των μία διαστάσεων. Έτσι δεν μπορούμε να έχουμε τον αλγόριθμο της διχοτόμησης αν έχουμε ένα σύστημα δύο εξισώσεων με δύο μεταβλητές, δύο εξισώσεις και δύο μεταβλητές και θέλουμε να βρούμε τη λύση της εξίσωσης αυτή. Εκεί θα δούμε έναν άλλον αλγόριθμο, θα το δούμε αρχικά βασικά θα το δούμε στη μονοδιάστατη του περίπτωση. Θα ακούει το όνομα Newton Raphson, και αυτός έχει το όφελος ότι πέρα από το ότι είναι πολύ πιο γρήγορος από τη διχοτόμηση, μπορεί να γενικευτεί και σε πολυδιάστατους χώρους, κάτι το οποίο είναι αδύνατο με τον αλγόριθμο της διχοτόμησης. Ωραία, κοιτάω να δω αν υπάρχει κάποιο... Στο τέλος γράφει ο Αντώνης ένα σχόλιο, στο τέλος γράψατε β νη μείον β νη. Ναι, αυτό είναι λάθος προφανώς. Πρέπει να είναι α νη. Ευχαριστώ για το σχόλιο. Ναι, αυτό είναι το νιωστό διάστημα, όπως έχουν συρρυκνωθεί τα brackets στην νιωστή επανάληψη, που είναι το μισό της επανάληψης νη 1, που είναι το μισό του αρχικού διαστήματος, που είναι το 2 στην νη. Ωραία, αυτά για σήμερα. Ελπίζω την επόμενη εβδομάδα να τα πούμε από κοντά. Σταματώ και το share. Υπάρχει κάποια γρήγορη ερώτηση σχετικά με τη μέθοδο της διχοτόμησης? Δεν ακούω κάποια. Οπότε, παιδιά, σας ευχαριστώ για την συμμετοχή και ραντεβού την επόμενη εβδομάδα. Καλή Γεια συνέχεια. σας. Καλή συνέχεια. Γεια Γεια σας. σας. Γεια σας.